A, T. No, I, O, N. Το association. Δεν την έχετε πάρει ακόμα αυτή τη λέξη. Ωραία, θα σας δώσω τώρα, είναι στην επόμενη. Και μας έδωσε και ένα γερικουργία. Separate. Separate. Είναι εκεί. Segregate. Διαχωρίζω. Segregation of species είναι το διαχωρισμό των ειδών. Ναι, δεν ακούς καλά. G. R. Μπράβο. A. E. G. G. Α, ωραία. A. T. Segregate. Ωραία. Διαχωρίζεται. Always. Continuously. Δεν είναι αυτό. Και πάτε το συ μπροστά. Συ. O. Από το continuous. Επίρρημα. And. E. Ναι. Α, ήταν αυτό. Όχι, ναι. Για πάμε να δούμε. Δεν μπορεί να είναι. Έλληνε. Είναι. Όχι, τι μας λέει τώρα. Constantly. Α, είναι το constantly. Τώρα δεν το παίρνει. Δεν μπορούμε να κάνουμε. Για περισσότερο θα ισχύει για την άσκηση, άραγε. Άραγε, είναι το constantly, δεν πειράζει. Καλά, πάτησε το τώρα πως να είναι λάθος το βγάλει. Να είσαι κάτι τόσο καλό. Result. Αποτέλεσμα συνέπεια. Ως συνέπεια των πράξεών σου, μπλα μπλα. Έλα. Το βρήκα, κυρία. Μας συνήθως, ναι, η συνέπεια. Όχι, sorry. S. Έψιλον. U. Είδα γιατί χρειάζεται η ορθογραφία. Γιατί πρέπει να γράφουμε τις λέξεις. Thank you. Jane. B. Αυτές τα ρωταφές τις έχουμε με τις λέξεις ακόμη. Αυτές τις έχουμε. Τις έχουμε μάθει, ωραία, πάμε. There are many jobs. Voltage. Α, αυτό το ξέρω. Entertainment. Entertainment. Facilities. There are organizations of that kind so because the animals there are native body. Boycott. The photographic club welcomes Everyone. everyone of how much experience they've got. Έχει το off εκεί. Άσχετα με το πόσο η εμπειρία έχουν. Regardless of. Άσχετα. Ναι. Driving too fast and
serious? Row says in a row. First row, second row, third row. Τελεία. Consequences, συνέπειες. Το να οδηγείς πολύ γρήγορα μπορεί να έχει σοβαρές συνέπειες. Rows. Μπορείς να πάρεις οποιοδήποτε κάθισμα από τις πρώτες δύο σειρές. Row είπαμε είναι η σειρά στο θέατρο, στο σινεμά. Αυτή η σειρά. Πλαγιαστή. Τα έχεις διορθώσει, Το θυμάμαι. Το θυμάσαι, πού ήταν, ποιο ήταν? Σε είμαστε. Ας το ξαναβάλω. Έλα. Έτσι λέμε όλες τις ασκήσεις. Όλες τις ασκήσεις από τα βιβλία τις δίνετε έτσι. Ναι. Γιατί τις λύνουν τα παιδιά στο σπίτι ή τις λύνουμε εδώ μετά πάνε στο σπίτι και τις έχουν έτοιμες. Αυτό είναι που εμπεδώνουν τέλος πάντων. Και το πάτε σειρά, μια χαρά. Ναι, με τη σειρά. Γι' αυτό λογικά έχουμε πάρει τις λέξεις από το κομπάνιο. Ναι. Αφού τις ξέρουμε, τις κάνουμε consolidation εδώ. Click the word that does not predicate. Μία λέξη από αυτές δεν πάει με το civil. Civil war, ναι, επειδή το έχει αυτό το εξηγώ. Εμφύλιος πόλεμος. Civil rights, ανθρώπινα δικαιώματα. Civil engineer, πολιτικός μηχανικός. Το lawyer δεν πάει. Click. Αυτό που δεν πάει. Pay τι. A bill. Γιατί βιάζεσαι, είπα εγώ να βιαστείς. Περίμενα. Pay a bill, πληρώνω λογαριασμό. Pay attention, please. Προσέξτε παρακαλώ. Pay attention, ισχύει. Από εκεί μετά, ποιο δεν πάει. Δεν μπορούμε να πούμε pay the shopping. Pay the price, βεβαίως, πληρώνω την τιμή. Second class. Δεύτερης κατηγορίας. Τι έχουμε. Flowers, ticket. Ναι. Second class tickets είναι δεύτερης κατηγορίας εισιτήρια. Citizens, ποιοι είναι οι second class citizens. Πολίτες δεύτερης κατηγορίας, δηλαδή τι σημαίνει. Τι γίνεται δεύτερης. Οι δούλοι. Αυτοί που δεν έχουν ίσα δικαιώματα από τους άλλους. Και, ωραία, passenger, όχι αυτός που είναι στο business class, είναι second class passenger, που ταξιδεύει με την κοινή θέση, όχι με το exclusive. Turn, ναι, το ebook δεν πάει. Turn the blood eye, κάνω ότι δεν βλέπω. Turn the deaf ear, κάνω ότι δεν ακούω. Turn the page, γυρίζω τη σελίδα. Και do Mistake, the iron, the right thing, your hair. Ποιο δεν ταιριάζει. The right thing. Περίμενε, σου είπα εγώ να απαντήσεις. The right thing. Do the right thing, κάνε το σωστό. Do my hair, I always do my hair. Do the ironing, σιδερώνω. Το make a mistake. Το mistake πάει με το make. Έχει εξετάσει το όνομα. Yeah. What is a second class citizen? Ποιος, τι είναι οι άνθρωποι, οι πολίτες δεύτερης κατηγορίας? Someone with fewer rights than other people. Κάποιος που έχει λιγότερα δικαιώματα, rights, δικαιώματα από τους άλλους ανθρώπους. In the same country. For example, Pakistani people are second class citizens here. Understand? Whose turn is it? Yours? Δικιά σου είναι. Τα έγραψες εσύ? Ναι. Σιγαμτάω. Φτάνω. Οκ. George, εντάξει. Εντάξει. Click the odd word out. Μία λέξη είναι διαφορετική από τις υπόλοιπες. Demonstration, Justice. Protest. Demonstration. Τι σημαίνει demonstration? Demonstration. Demonstration. There was a demonstration in the local square last week.
Διαδήλωση. Οπότε ποιο δεν πάει. Το boycott. Όλα αυτά έχουν σχετική έννοια. Injustice αδικία, protest διαμαρτυρία. Όχι το injustice, sorry. Το boycott απογορεύω, το injustice αδικία. Οκ. Association, business, company, message. Όλα σημαίνουν μια πολύ εταιρεία. Ποιο είναι το διαφορετικό. Το message, το μήνυμα. Leader, organizer, situation, hero. Heroes. Όλοι μας δείχνουν άνθρωπο εκτός από ένα. Που δείχνει κατάσταση. Το situation. Leader, ο ηγέτης, organizer, ο διοργανωτής και hero, ο ήρωας. Brave, stupid, racist, violent. Βίαιος. Stupid. Ναι, γιατί όλα τα άλλα δείχνουν κάτι δυναμικό. Όχι, brave, stupid. Δεν μπορούμε να κάνουμε, το γυρίσουμε μετά το δούμε. Κάνε κλικ. Lawyer, driver, engineer, citizen. Driver. Όχι, engineer. Όχι. Τι? Είναι επαγγέλματα, εκτός από ένα. Το citizen. Police, law, arrest, result. Police, no arrest, result. Police. Νόμος. Το arrest. Η αστυνομία, ο νόμος και η σύλληψη δεν έχουν σχέση. Το result το αποτέλεσμα είναι. Το αποτέλεσμα της σύλληψης. Seat, law, bus, Κάνε κλικ απ' έξω. behavior, το bus. Seat, row, bus, behavior. Όχι. Το behavior. Το behavior είναι διαφορετικό. Όλα τα άλλα έχουν σχέση με τη θέση, το λεωφορείο. Unpleasant, Effective. humiliating, Humiliating. unfair. Unfair. Unpleasant. Effective. Humiliating. Unfair. Το humiliating το έχετε βρει είναι που σε ταπεινώνει, ταπεινωτικός ή εξευτελιστικός είναι. Unfair, άδικος. Unpleasant, μη ευχάριστος. Effective, αποτελεσματικός. Ποια είναι? Effective. Κάνε reset. Κάτσε ένα reset λίγο, να το πήγαινε λίγο. Εδώ. Κάνε το ένα. Όχι. Το 4. Δεν ξέρουμε αν το δημιουργήσει, αλλά demonstration, protest. Αυτό δεν ήταν. Λοιπόν, demonstration, protest. Δεν είχαμε. Ήταν αυτό με το violent που ήταν και τα 3. Demonstration. Όχι, περιμένουμε. Ρώσοι το κάνουν γι' αυτό. Leaders, association και organizer. Αυτό. Όχι, όχι, δεν ήταν αυτό. Όχι. Ούτε. Όχι. Ούτε. Όχι. Όχι. Δεν ήταν αυτό. Όχι. Πάλι το ίδιο δείχνει. Δεν προχωράει. Δεν προχωράει. Αυτό όχι, δεν το κάνουμε. Να το κάνουμε μόνο στη δείχνουμε να το βρούμε. Ούτε. Εδώ. Stupid. Αυτό. Brave. Violent. Racist. Το stupid πρέπει να είναι. Τι έχουμε πατήσει. Το stupid. Brave γενναίος. Violent βίος. Racist ρατσιστής. Ποιο είχαμε πατήσει. Το stupid. Δεν ήταν αυτή, ήταν violence, ήταν τα 3 που δείχνανε, ήταν επίθετα και το ένα ήταν ουσιαστικό. Brave, violent, racist. Brave γενναίος, violent, racist. Λάθος. Το stupid δεν είχαμε πατήσει την προηγούμενη φορά. Ναι. Driver. Όχι, δεν ήταν αυτό. Πιστεύω ότι ήταν. Αρέσει. Και να με το stupid δεν. Έχει το... Δεν τα παίρνει πάλι από την Λάθος. Αυτό, όχι. Brave. Racist, ρατσιστής. Το violent είναι. Και brave. Ποιο είναι? Το violent. Όχι, δεν νομίζω. Μπορεί. Αυτό είναι. Ίσως είναι αρνητικές έννοιες και είναι αυτό θετικό. Το παίρνει έτσι. Ωραία, εντάξει. Εκεί δεν έχουμε κάνει, το έξτρα. Πού είμαστε? Εδώ δεν κάναμε μόλις. Drunk from the pair of confused
using words to fill each gap. Λοιπόν, διαβάζουμε και μία από τις δύο θέλουμε. The country has been about state for Το έχει καλά. Economic. economic. The country, ναι. Economic. Okay. Economical. Τι νόημα. Το economical means cheap, not expensive. Wandsworth College. Ποιο είναι η αρχή? Το principal είναι η διευθύντρια του σχολείου. Αυτό είναι το principal. Ωραία. It's a matter of principle. Principle είναι η αρχή μου, η ηθική μου αρχή, ok? Πάντα λέω στα παιδιά μου την αλήθεια. It's a matter of principle. Είναι θέμα αρχής. Θέμα ηθικής. There was one of the rivers of South America, ναι, τους βασικούς ποταμούς. Είναι ένας από τους βασικούς ποταμούς στην Νότια Αμερική. Ποιος είναι ο βασικός ποταμός? Ο Αμαζόνιος. On the βάση της εμπειρίας του, πώς θα πούμε. Base ή βάση. Αυτό είναι. Branches all over the world. The companies. Base, η βάση της εταιρείας. Αυτή η βάση, έτσι. Δεν είχα μάθει. Έχει εξαπάσει.